Να σας πω, πέρα το ότι σε λίγο ξεκινάμε τα τηλέφωνα και ο κύριος που θέλει να κατέβει θέλει να δει τα τηλέφωνα, δεν ξέρω να τον πάρουμε γιατί τρεις δεν είναι. Όχι, τρεις δεν είναι δεσμός. Αμάν. Στα αγγλικά πώς ήταν το όνομά του. Τι είπες. Στα αγγλικά. Chris. Christ. Chris. Christ. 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 To the Saidi. To the Sainis. To the Sainis. Χρήστος Πλαΐνης. Σαΐνης είναι ωραίο γιατί. Καλώς το να. Ρέλα. Ρέλα. Καλώς τον. Καλά κάνετε, ποτέ η Ευαγγελία γνωρίζεστε. Είναι η Ευαγγελία, Χριστιανό, και ο Νίκος. Χρήστο, τι κάνεις. Κοιτάω εδώ πέρα ο το Νίκος πρόγραμμα. Ούτε να μου μιλήσει, πού κάθομαι. Εδώ. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι. Θέλω να σας πω κάτι. Είδα και το τρέιλερ, βέβαια. Χρειάζομαι κούρεμα, όχι μια χαρά. Όχι, μια χαρά είσαι. Χρειάζεσαι κούρεμα. Θα σου πω εγώ ποτέ. Όχι, μια χαρά είσαι. Να σου πω, είδα το τρέιλερ της Μαρίας της Άσχημης για αυτή την εβδομάδα. Ναι. Είναι δηλαδή η εβδομάδα που έρχεται στην Εκομόντα. Ναι. Δεν μπορείς να φανταστείς βλέμματα, το τρέιλερ. Μ' αρέσει, μ' αρέσει μήπως, πολύ. Μήπως μπορεί από το Μέγκα κάτω να παίξει το τρέιλερ. Θα ζητήσω κάτι δύσκολο τώρα, γιατί το τρέιλερ εμείς το παίζουμε από εδώ. Αλλά αν με ακούνε κάτω στο κοντρόλ στο Μέγκα. Θα ακούς ανάξεις μπουπ, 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 τα κεφαλάκια. Πανικός γίνεται. Ρωτήστε λίγο την Ευαγγελία, την Αγγελική, αν μπορεί να... Ευαγγελία μπορεί. Να θέλω να δεις τα βλέμματα αυτά. Παρακαλώ το τρέιλερ της Μαρίας Άσχημης. Μπορούμε? Όχι. Όχι, ωραία. Να το παίξουμε λοιπόν στα 2-3 λεπτά. Τέλειο. Ναι. Λοιπόν, να το βάλουμε όταν είστε έτοιμοι. Να σας βλέπει, λέει, τι γίνεται. Να δούμε, να δούμε. Δεν έχω δει τίποτα. Τι κοιτάγματα. Παθάν σοκ όλοι. Να δεις τον Αλέξη, να δεις την πρώην του Αλέξη. Τη Μαριέλα. Είδες δηλαδή τρέιλερ που μπαίνει αλλαγμένη. Ναι, ανοίγει την πόρτα και μπαίνει στο. Γι' αυτό ζούσαμε τον τελευταίο καιρό. Από το τρέιλερ που έκανε φέτος το Μέγκα το καλοκαίρι που έχει το δεύτερο κύκλο της Μαρίας κτλ. Τον επόμενο κύκλο που ήταν η διαφήμιση που έμπαινε μέσα. Δεν βλέπαμε τη Μαρία μόνο τα πόδια που έλεγε καλημέρα κύριε Μαντά. Και ήταν όλοι με τα σιδεράκια. Το πρώτο τρέιλερ. Λοιπόν, λογικά. Πότε ήρθε η κάμερα και σου έκανε παρασκήνιο, τώρα, πρόσφατα. Την Παρασκευή. Την Παρασκευή. Να δούμε λίγο τα παρασκήνια γιατί είναι καινούργιες σκηνές. Πόσο καιρό είστε μπροστά, πολλά επεισόδια. Όχι πάρα πολλά. Είναι 15 Περίπου. Άρα λοιπόν αυτά που θα δείτε τώρα είναι το μέλλον. Σας δίνει. Επιστροφή στο future. Κάτσε να το πω και σωστά και την άλλη φορά και το βάζουν και στα ραδιόφωνα αυτό που είπα. Σήμερα είναι το αύριο που φοβόσουν χθες. Αυτό είναι το σωστό. Κάτσε να το ξαναπώ γιατί το πάρουν έτσι. Είναι τώρα. Άμα δεν το πάρει το πρωί το χάπι και το πάρει το τέταρτο, δεν το πιάνει. Λοιπόν, δείτε. Και καταλάβετε λίγο, διότι βλέπετε το μέλλον στα παρασκήνια του Χρήστου που ήρθε η κάμερα. Α, για τη φωλιά του κούκου, λέγεται εκπομπή το πρωί. Δείτε. Υπάρχει και ταβέρνα. Είναι σπουδαίος. Είναι τεράστιος. Είναι ανεπανάληπτος. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους εν Ελλάδη ηθοποιούς και το πιστεύω. Και παιδιά, είναι φοβερό παιδί. Αλήθεια το λέω αυτό. Είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Σκέφτομαι πώς και δεν έχει μπουκάρει ακόμα εδώ μέσα να στο ψάλι που τις έκρυψε στις ταξιδιάρικες διαθέσεις σου. Είναι που θέλει να μιλήσει στη Τζίνα. Τον εκτιμώ πάρα πολύ. Μου έχει δώσει πάρα πολλά ως συνεργάτης. Και εύχομαι και σε επόμενη δουλειά μακάρι να ξαναβρεθούμε κοντά. Και το λέω πολύ τα ειλικρινά. Και το φούμε καλή επιτυχία ό,τι και αν κάνει. Αλήθεια. Είναι πάρα πολύ καλό παιδί, πολύ ψυχούλα. Χαίρομαι πάρα πολύ που συνεργάζομαι μαζί του, γιατί τον παρακολουθώ χρόνια σαν ηθοποιό και μου αρέσει πάρα πολύ σαν ηθοποιός. Χρήστο μου, να είσαι πάντα καλά, να έχεις πάντα επιτυχίες, το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου και να συνεχίσεις να είσαι αυτό που είσαι. Έχεις πολύ έξυπνο χιούμορ. Φιλάκια πολλά. Ο Χρήστος είναι ένα πάρα πολύ καλό παιδί.
Πολύ καλός συνεργάτης, είναι επαγγελματίας, πειραχτήρι μέσα στα γυρίσματα, κάνει πλάκες συνέχεια, περνάμε πάρα πολύ ωραία μαζί του. Έχει μια ισορροπία ανάμεσα στη σοβαρότητα και στο πρόσφαρο, το οποίο αυτό δίνει μια μεγάλη οικειότητα. Δηλαδή μπορείς να τον εμπιστευτείς και επιπλέον να περάσεις πολύ καλά μαζί του στην παρέα. Όταν ξέρω ότι έχω σκηνή με τον Χριστό, είναι το καλύτερό μου. Είναι περιβόλι, είναι σκηνές πολύ διασκεδαστικές, πολύ δημιουργικές. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Χριστό μου, σ' αγαπώ πάρα πολύ. Περιμένω το τελευταίο επεισόδιο. Θέλω να σου πω και εγώ κάτι. Τι ήταν όλο αυτό? Μεγάλωσα μαζί σου, βλέπω τον Τάσο. Κι εγώ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σαν να είναι πόσο χρόνο. Λες εσύ, εντωμεταξύ θα πάθει σοκ ο άνθρωπος. Να πω να το έλεγα εγώ που είμαι πιο μικρή, καταλαβαίνω. Να σας πω κάτι. Μπορείτε σε παρακαλώ να πάρετε. Μην έτσι όπως είσαι εσύ. Εσύ μείνε έτσι όπως είσαι. Ένα πλάνο του Χριστιανά από τα πόδια μέχρι πάνω στον Χριστό. Γιατί είναι πάρα πολύ σεξ αυτή. Στα πόδια. Όχι μέσα στα πόδια. Αυτό πρέπει να γίνει τώρα. Όχι αυτή με εγώ. Δες. Με την Ευαγγελία. Έπαιρνε για την Ευαγγελία, παίρνετε. Τη Χριστιανά, λέω. Ότι καταλαβαίνει τη γάμπα της η Ευαγγελία. Όχι, είδα το παπούτσι. Δες. Πω, παιδιά. Σήμερα είναι αυτή, τι πρωί είναι αυτή. Όμορφος κόσμος το πρωί. Πάρε και τον Νίκο λίγο, σε παρακαλώ, γιατί κάθεται ακριβώς με τη Χριστιανά. Ξέρεις, επηρεάζεσαι όταν κάθεις έτσι. Φαντάζομαι, τρέμει ο δεν μπορεί. Λοιπόν, αστείο ρε παιδιά, η πόζα είναι πρωινή αυτή που το πέφτει. Δηλαδή, πότε τελειώνουν τα γυρίσματα, γιατί λογικά μείναν ακόμα πόσες επεισόδια, 60 μέρες μείναν εμείς για να τελειώσει η εκπομπή. Δεν ξέρω ακριβώς τώρα πότε θα τελειώσουμε. Στόχος είναι γύρω στις 15 Μαΐου. Να. Ένα μήνα δηλαδή περίπου πριν από το τέλος της προβολής. Θα στεναχωρηθείς? Ναι, θα στεναχωρηθώ. Είναι 2 χρόνια από τη ζωή μας. Περάσαμε δύσκολα, περάσαμε καλά. Συνδέεσαι κιόλας με τους υπόλοιπους. Να σε ρωτήσω, λίγο στη σειρά σε έχουμε δει ότι είσαι σκληρός. Εγώ. Εσύ. Ναι, μαζί με τη Μαρία είσαι σκληρός. Και έτσι τα βλέπεις πιο ψυχρά τα πράγματα, χωρίς πολύ συνέστημα. Είσαι και στην προσωπική σου ζωή, έτσι. Όχι, δεν είναι. Είναι λίγο κάθαρμα στην προσωπική ζωή. Λίγο... μιλήσω εγώ. Ξέρει ο Γρηγόρης και θα σε ενημερώσει για την προσωπική ζωή. Είναι πάρα πολύ ευαίσθητος, ενοχικός. Και κάνει πράγματα για να καλύψει τις ενοχές του που λίγο αργότερα αντιλαμβάνεται ότι όταν είναι κάτι να... Μήπως έχετε κλειδί καλά. Για λέγε. Κύριος γνωστούς. Κύριος γνωστούς, τα ξέρασαμε μαζί. Έχουμε πάει στο ίδιο φροντιστήριο. Ζήσαμε μαζί, στο κρυφό σχολείο, στα αγγλικά. Στα αγγλικά είστε εκεί με το κεράκι και εσείς. Πολύ καλός είναι, μωρέ. Παίζει και μουσική σε μαγαζιά, το ξέρεις. Αλήθεια. Βεβαίως. Είναι και DJ πλέον. Και μ' αρέσει κιόλας. Έχω και στην Κύπρο. Αυτό το ξέρουμε. Όχι, έχω παίξει. Α, έχεις παίξει στην Κύπρο, αυτό δεν το ξέρω. Και συνεχίζει ακόμα παίζει μουσική γενικά. Παίζει πολύ ωραία μουσική. Ενημερωμένη. Ναι, μου αρέσει πολύ. Το κάνεις έτσι, γιατί... όλο αυτό έχει προκύψει λόγω του σταθμού πιο πολύ. Πάντα μου άρεσε, αλλά λόγω του σταθμού που κάνουμε τις εκπομπές εκεί στο Live κάθε Σαββατοκύριακο. Να ασχολούμαι και με τη μουσική. Εμένα μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει και στο ραδιόφωνο και στην τηλεόραση. Γενικά έτσι, ό,τι έχει κάνει. Με σένα μεγαλώνει, το κατάλαβε. Το κατάλαβα και αυτό. Επίσης στον υπηαγωγείο είχαν μια αφίσα τα παιδιά εκεί και λέγανε Πλαΐνες και κοιτούσαν όλα τα μωρά. Όταν ήταν Χριστιανοί. Στην Κύπρο. Σε όλα την υπηαγωγία σε μένα. Να σου πω, γιατί είπανε κάποια στιγμή ότι θα τα πούμε στο τέλος, το τελευταίο επεισόδιο. Το ξύλο λέει το σενάριο. Τα φτιάχνει με τη Μαρκέλα. Με τη Μαρκέλα, όχι. Άσε αυτά. Άρα με κάποια τα φτιάχνει. Από ό,τι ξέρω, όχι. Δεν έχω πάρει τα τελευταία. Δεν έχουν έρθει τα 2 τελευταία επεισόδια. Μας τα κρατάνε. Ενώ έχουμε μέχρι το 2.98. Μέχρι τώρα, εκεί που πας, δεν τα φτιάχνεις με την Άριελ, ας πούμε. Πρέπει να το πούμε. Το έχεις απαντήσει ήδη, μην απαντήσει. Πρέπει να το πούμε. Όχι, πρέπει να πούμε τι θα συμβεί. Όχι. Μα το δούμε έτσι. Γενικά περνάμε από τα 40 κύματα. Για άλλη μια φορά. Καλά, με το που ήρθε τώρα η Μαρία. Και εσείς και εμείς μαζί σας. Έχουμε να πούμε. Να πω, να δούμε λίγο κάτι που την Παρασκευή. Καταρχάς, αυτή η εβδομάδα, πέρα το ότι βλέπετε κάθε μέρα και το βλέπει 1.100.000 για απόγευμα και καθημερινό να πιάνει 40% Βαγγέλη περί. Α, είχε πάει και στο θέμα και δεν είπαμε στο Βαγγέλη τον περί χρόνια πολλά, ρε παιδάκι. Εγώ το είπα, αφού πήγα, του το είπα. Ευχαριστούμε. Καλά, τελείω, εμείς εδώ δεν είπαμε. Πείτε, στείλτε. Χρόνια πολλά, Βαγγέλη. Για τις 25 Μαρτίου. Να πω χρόνια πολλά λοιπόν στο Βαγγέλη, γιατί σαρώνει καθημερινά να κάνει 40%. Είναι απίστευτο. Και δεύτερη χρονιά. Είναι δηλωμένη αγάπη. Εντάξει. Λοιπόν, δείτε λίγο γιατί ο Νικόλας λέει στη Μαρία ότι έχει ξέρει όλη η μητέρα της που έχει έρθει εδώ και η μαμά της. Και αν η μάνα ξέρει, που τα ξέρει όλα κατά ένα περίεργο τρόπο, πώς τα καταλαβαίνουν όλα. Όχι κιόλα ακριβώς. Όχι, τα καταλαβαίνουν όλα. Μας λένε ότι καταλαβαίνουν τα μισά. Γιατί καμιά φορά όταν σε βλέπει όμως. Πες ότι ξύπνησες καλά, έτσι.
Και είσαι λίγο. Κάτι έχει. Μα ξέρει τι έχει. Μα έχει όμω ουσιαστικά. Καταλαβαίνω. Μα ουσιαστικά έχει παιδιά. Σιγάρε χριστιανά. Έλα, καταλαβαίνω. Παρακαλώ, ξαναπάρουμε λίγο ένα πλάνο τη χριστιανά. Μα δεν θα γίνει για να ζήσει αυτό. Σήμερα δεν ξέρω τι. Σήμερα είναι. Όχι, εσύ σήμερα έχει έρθει με. Με αδρεναλίνη, ανεβασμένη. Σε αυτά τα πόδια. Κάθε μέρα έτσι.